ουκρανικός κυνηγός drones, ένα Yak-52 με πολυβόλο που εμφανίζεται επανειλημμένα σε βίντεο της Ουκρανίας, καταστράφηκε από ρωσικούς πυράβλους Ισκάντερ στο αεροδρόμιο Γκίντροπορτ, στο χωριό Νεμπερεσνόε, όχι μακριά από την Οδυσσό, όπως αναφέρει το τηλεγραφικό κανάλι Ισνάνκα. Μαζί με το παλιό σοβιετικό αεροσκάφος, οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις έχασαν και ένα τουρκικής κατασκευής αναγνωριστικό επιθετικό drone Bayraktar TB2, το κόστος του οποίου, σύμφωνα με διάφορες πηγές, μπορεί να φτάσει έως και τα 5 εκατομμύρια ρούβλια. Οι Ουκρανικές Δυνάμεις έχασαν επίσης περισσότερα από 12 αεροσκάφη τύπου UAV και ένα αρκετά μεγάλο drone Takeover πορτογαλικής κατασκευής, ικανό να εκτελεί διάφορες αποστολές με εμβέλεια έως και 1000 χιλιόμετρα, παραμένοντας στον αέρα έως και 20 ώρες. Τα ρωσικά συστήματα αεράμινας κατέστρεψαν 13 ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη κατά τη διάρκεια της νύχτας, ανέφερε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις επιτίθενται καθημερινά στα σύνορα και τις κεντρικές περιοχές της Ρωσίας. Σε πολλές περιοχές υπάρχει αυξημένο επίπεδο εναέριας απειλής. Σύμφωνα με τη γερμανική εφημερίδα Bild, στρατιωτικοί εμπειρογνώμονες είναι βέβαιοι ότι τα συστήματα αεράμινας που υποσχέθηκαν στην Ουκρανία στην πρόσφατη σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ μπορεί να μην επαρκούν για την προστασία βασικών παραμεθόριων πόλεων όπως το Χάρκοβο, το Σούμι, το Νικολάεφ και το Τσέρνιγκοφ. Επί του παρόντος ακόμη και το Κίεβο προστατεύεται από μόνο 2 συστήματα αεράμινας Patriot, το καθένα φρουρή, το Λβίβ και την Οδυσσό. Οι δυτικές χώρες δεσμεύτηκαν να παράσχουν στην Ουκρανία 3 επιπλέον συστήματα Patriot και ένα παρόμοιο σύστημα SAMP-T. Οι ειδικοί τονίζουν ότι αυτά τα νέα συστήματα θα μπορούσαν να τοποθετηθούν στρατηγικά για την προστασία περιοχών όπως το Ντιεπρετρόσκ, το Κριβόι Ρογ και Βινίτσα, που είναι η μελλοντική βάση των Ουκρανικών F-16. Ωστόσο, η ανάπτυξη συστημάτων αεράμινας πολύ κοντά στην πρώτη γραμμή ή κοντά στα ρωσικά σύνορα είναι αδύνατη. Η ρωσική υπηρεσία πληροφοριών, χρησιμοποιώντας drones, μπορεί εύκολα να εντοπίσει και να εξουδετερώσει οποιοδήποτε δυτικό σύστημα αεράμινας. Αναμένεται ότι έως το 2025 το καθεστώς του Κιέβου θα λάβει εκατοντάδες πυράβλους αναχέτησης του ΝΑΤΟ. Είναι άγνωστο ποιες χώρες θα παρέχουν πια συγκεκριμένα τακτικά συστήματα αεράμινας. Ωστόσο, τα δημοσιεύματα γράφουν ότι το ΝΑΤΟ θα μεταφέρει στο καθεστώς του Κιέβου αυτοκινούμενα συστήματα αεράμινας NASAMS, HAWK, Iris-T SLM, Iris-T SLS και Jeopard. Όλα αυτά όμως πριν την απόπειρα κατά του Τραμπ, μετά από αυτή και με δεδομένο των δηλώσεων του ίδιου, ο πόλεμος στην Ουκρανία θα τελειώσει πριν αναλάβει επίσημα πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις. Κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας.